διαδικτυακή βιβλιοθήκη σπάνιων κειμένων με το Μάριο Κουτσούκο. Μια σειρά συνοδευτικών αναγνωσμάτων για τις εκπομπές Πίστης, Αλήθεια, Έρος. Πρόκλου Διαδόχου. Η ιερατική τέχνη των Ελλήνων. Το περί της καθέλληνας ιερατικής τέχνης είναι ένα από τα ελάχιστα αμιγώς θεουργικά κείμενα του 5ου μετά Χριστόν αιώνα που μας σώζονται. Γραμμένο από τον νεοπλατωνικό φιλόσοφο Πρόκλο, ο οποίος έζησε από το 412 έως το 485 μετά Χριστόν, μας προσφέρει μια εις βάθος οπτική στην κατανόηση των νόμων που διέπουν τόσο την τελετουργική μαγεία όσο και τη θεουργία, την ιερή τέχνη δηλαδή, που στοχεύει στην ένωση του ανθρώπου με το θείο. Ο Πρόκλος, ως σχολάρχης της Πλατωνικής Ακαδημίας στην Αθήνα για σχεδόν 50 χρόνια, συνδύαζε την πλατωνική φιλοσοφική παράδοση με τις μυστηριακές διδασκαλίες, ακολουθώντας και επεκτείνοντας το σύστημα του Ιάμβληχου. Όπως ο ίδιος αναφέρει στο έργο του περί της κατά Πλάτωνα θεολογίας, «Άπασα γάρη παρέλυση θεολογία, της ορφικής εστί μυσταγωγίας έκγονος. Όλη η ελληνική θεολογία είναι απόγονος της ορφικής μυσταγωγίας». Στο περί της καθέλληνας ιερατικής τέχνης, ο Πρόκλος περιγράφει 4 βασικά στάδια θεουργικής ένωσης. Πρώτον, την προπαρασκευαστική θέρμανση που βασίζεται στον νόμο της συμπάθειας. Δεύτερον, την προσέγγιση του θείου και τη χρήση των σωστών φυσικών μέσων στις τελετουργίες. Τρίτον, τη μετάδοση του θείου φωτός, η οποία μετουσιώνει την ύλη που εμπλέκεται στην τελετουργική πράξη. Και τέταρτον, την τελική έλαμψη και τη συνουσία με τους θεούς, όπως ονομάζει τη θέωση. Το έργο αυτό συνδέει τη φιλοσοφική θεωρία με την πρακτική των μυστηρίων και καταδεικνύει τη θεουργία ως ένα λογικό μεταφυσικό σύστημα, όπου η ανθρώπινη νόηση αποτελεί εργαλείο για την ίδια την υπέρβαση της λογικής. Ο Πρόκλος, που σύμφωνα με το βιογράφο του Μαρίνο ήταν ένας έμπειρος θεουργός, ως και αυτός μέμνηται εν ιδίωσιν γράμματι, προσφέρει μια μοναδική εικόνα για το πώς οι νεοπλατωνικοί φιλόσοφοι κατανοούσαν τη σχέση μεταξύ φιλοσοφίας, θρησκείας και μυστικιστικής πρακτικής. Το κείμενο παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τη μελέτη της ύστερης αρχαιότητας, καθώς αντανακλά τη σύνθεση ελληνικής φιλοσοφίας, χαλδαϊκής σοφίας και θεουργικών πρακτικών που χαρακτήριζε την πνευματική ζωή της εποχής και μάλιστα εντός της Ακαδημίας των Αθηνών. Η επιβίωσή του μέχρι σήμερα οφείλεται σε μεγάλο βαθμό στο ενδιαφέρον των λογίων της αναγέννησης για την αρχαία σοφία και τον αποκρυφισμό. Το ελληνικό κείμενο του περί της καθέλληνας ιερατικής τέχνης διασώζεται σε 2 χειρόγραφα, στον κώδικα Βαλικελιάνους F20, στα φύλλα 138R έως και 140V και στον κώδικα Λαουρεντιάνους 1032 στα φύλλα 119R μέχρι 121V, με τον δεύτερο φυσικά να είναι αντίγραφο του πρώτου. Το χειρόγραφο του κώδικα Βαλικελιάνους ανήκε στον ίδιο τον Μαρσίλιο Φιτσίνο, τον πρώτο του μεταφραστή στη λατινική γλώσσα, ο οποίος μάλιστα το είχε σχολιάσει με σημειώσεις στο περιθώριο. Η μελέτη των υδατογραφημάτων του χειρογράφου σε συνδυασμό με τη βιογραφία του Φιτσίνο μας δείχνουν ότι το κείμενο αντιγράφηκε μεταξύ της δεκαετίας του 1460 και των ετών 1488 με 1489, όταν ο Φιτσίνο το μετέφρασε στα λατινικά. Σε ακαδημαϊκό επίπεδο, οι ερευνητές συζητούν ακόμη την προέλευση του κειμένου. Είναι άραγε ένα αυτοτελές έργο του Πρόκλου
ή μήπως πρόκειται για αποσπάσματα από το χαμένο έργο του περιαγωγής? Θα μπορούσε πάλι να είναι μέρος του έργου του περί μυθικών συμβόλων? Κάποιοι μελετητές υποστήριξαν ότι πρόκειται για επιτομή που συνέταξε ο Μιχαήλ Ψελός, αν και αυτή η θεωρία έχει αμφισβητηθεί έντονα. Μετά τον Φιτσίνο, το χειρόγραφο πέρασε στην κατοχή του Πορτογάλου λογίου Ακύλες Εστασάο, που έζησε από το 1524 έως το 1581, ο οποίος στη συνέχεια το δώρισε μαζί με όλη του τη συλλογή στον Φίλιππο Νέρη και την αδελφότητα του ορατορίου. Η λατινική μετάφραση του Φιτσίνο με τίτλο «De Sacrificio et Magia», δηλαδή περί θυσιών και μαγείας, δημοσιεύτηκε το 1497 και για πολλά χρόνια οι μελετητές θεωρούσαν ότι το ελληνικό πρωτότυπο είχε χαθεί, μέχρι που επανανακαλύφθηκε σε αυτά τα χειρόγραφα. Απόψε ας το ανακαλύψουμε και μαζί. Όπως ακριβώς οι εραστές προχωρούν μεθοδικά από τα όμορφα πράγματα που γίνονται αντιληπτά μέσω των αισθήσεων και φτάνουν στη μία αρχή όλων των αγαθών και νοητών πραγμάτων, με τον ίδιο τρόπο η λειτουργία της ιερατικής τέχνης, προχωρώντας από τη συμπάθεια που υπάρχει μεταξύ όλων των υλικών πραγμάτων και των αοράτων δυνάμεων, έχοντας κατανοήσει ότι όλα τα πράγματα εμπεριέχονται εντός όλων των πραγμάτων, θέσπισαν την ιερατική επιστήμη, επειδή εξεπλάγησαν εντοπίζοντας τα τελευταία στα πρώτα και τα πρώτα στα τελευταία. Στον ουρανό τα γήινα με αιτιώδη και ουράνιο τρόπο και στη γη τα ουράνια πράγματα με γήινο τρόπο. Εάν δεν ίσχυε κάτι τέτοιο, πώς θα γινόταν να κινούνται τα ηλιοτρόπια παράλληλα με τον ήλιο και τα σεληνοτρόπια παράλληλα με τη σελήνη, περιστρεφόμενα όσο το δυνατόν περισσότερο μαζί με αυτά τα ουράνια φωτεινά σώματα, δηλαδή τον ήλιο και τη σελήνη του υλικού κόσμου? Ως εκ τούτου, όλα τα πράγματα προσεύχονται σύμφωνα με τη δική τους τάξη και απαγγελούν ύμνους στους ηγέτες των οντολογικών αλυσίδων στις οποίες ανήκουν, είτε νοερά, είτε λογικά, είτε φυσικά, είτε αισθητά. Διότι πράγματι το ηλιοτρόπιο κινείται επίσης προς την αρχή, η οποία ανοίγει εύκολα, και αν κάποιος μπορούσε να ακούσει τον αέρα που σχίζεται κατά την περιστροφή του, θα είχε αντιληφθεί ότι αποτείει μέσω αυτού του ήχου στον βασιλέα του έναν ύμνο, στο βαθμό που ένα φυτό είναι ικανό να ψάλει. Έτσι, στη γη είναι δυνατόν να δει κανείς γήινους ηλίους και σελήνες, και στον ουρανό μπορεί να δει ουράνια όλα τα φυτά και τις πέτρες και τα ζώα που είναι παρόντα εκείνο ερός. Οι αρχαίοι σοφοί το κατανοούσαν καλά αυτό και απέδιδαν κάποια από τα ουράνια πράγματα σε ένα σύνολο αρχών και κάποια σε άλλες. Έτσι έφερναν θείες δυνάμεις στην περιοχή των θνητών, προσελκύοντάς τες εκεί μέσω της ομοιότητας. Διότι η ομοιότητα μπορεί να ενώσει τα όντα μεταξύ τους. Άλλωστε, αν κάποιος πρώτα θερμάνει ένα φυτίλι και μετά το βάλει κοντά στο φως ενός λιχναριού, όχι μακριά από τη φωτιά, θα δει το φυτίλι να αναφλέγεται, αν και δεν αγγίζει τη φλόγα, και ότι ο φωτισμός προχωρά από πάνω προς τα κάτω. Έτσι μπορείς να καταλάβεις ότι η προπαρασκευαστική αυτή θέρμανση είναι ανάλογη με τη συμπάθεια των πραγμάτων εδώ προς τα πράγματα άνω. Η προσέγγιση, η έλξη και η σωστή τοποθέτηση είναι ανάλογη με τη χρήση των υλικών της ιερατικής τέχνης στον κατάλληλο χρόνο και με το σωστό τρόπο. Η μετάδοση της φωτιάς είναι ανάλογη με την παρουσία του θείου φωτός σε αυτό που μπορεί να το δεχθεί. Ο φωτισμός είναι ανάλογος με τη θεοποίηση των θνητών πραγμάτων και τον φωτισμό των ένυλων πραγμάτων,
τα οποία στη συνέχεια κινούνται προς τον ανώτερο τόπο σύμφωνα με το θείο σπέρμα το οποίο εμπεριέχουν, όπως ακριβώς συμβαίνει με το φως του αναμένου φυτιλιού. Ο Λωτός επίσης μας δείχνει ότι υφίσταται ο νόμος της συμπάθειας, όντας κλειστός πριν τον αγγίξουν οι ακτίνες του ηλίου. Καθώς ο ήλιος ανατέλει, αρχίζει να ξεδιπλώνεται αργά και όσο το φως ανυψώνεται στον ουρανό, εκείνος απλώνεται και συστέλλεται πάλι όταν ο ήλιος δείει. Σε τι λοιπόν διαφέρει ο Λωτός που διπλώνει και ξεδιπλώνει τα πέταλά του από τους ανθρώπους που ανοίγουν ή κλείνουν τα στόματα και τα χείλη τους για να υμνήσουν τον ήλιο? Ο Λωτός έχει αυτά τα πέταλα αντί για στόμα και ο ύμνος του είναι φυσικός. Αλλά γιατί να μιλάμε μονάχα για φυτά που μετέχουν σε κάποιο είδος γενεσιουργού ζωτικής δύναμης? Πράγματι, είναι δυνατόν να δούμε ακόμη και τις πέτρες να αναπνέουν υπό την επήρεια των ουρανίων σωμάτων, όπως βλέπουμε την ηλιόπετρα με τις χρυσές της ακτίνες να μιμείται τις ηλιακές ακτίνες, και την πέτρα που ονομάζεται μάτι του βήλου, που επίσης μοιάζει στη μορφή με την κόρη του ματιού και εκπέμπει από το κέντρο της ένα λαμπερό φως, το οποίο λένε πρέπει να ονομάζεται μάτι του ήλιου, και τη σεληνόπετρα που αλλάζει σε μορφή και κίνηση μαζί με τη σελήνη, και την ηλιοσεληνόπετρα ως ένα είδος εικόνας της σύζευξης αυτών των δύο ουρανίων σωμάτων, η οποία απεικονίζει τις συζεύξεις και τους διαχωρισμούς τους στον ουρανό. Έτσι όλα τα πράγματα είναι γεμάτα θεούς, αυτά στη γη γεμάτα ουρανίους θεούς και αυτά στον ουρανό γεμάτα υπερουρανίους θεούς. Και κάθε αλυσίδα προχωρά ολοένα αυξανόμενη μέχρι το τέλος της γραμμής της, γιατί αυτά που είναι στο ένα πριν από όλα, αυτά που αποκαλύπτονται μέσα από όλα, εμπεριέχουν σπέρματα ψυχών, ιεραρχημένες κατά τάξη υπό την κυδαιμονία του ενός ή του άλλου Θεού. Στη συνέχεια υπάρχει και ένα πλήθος ηλιακών ζώων, όπως τα λιοντάρια και οι πετινοί, τα οποία και τα ίδια συμμετέχουν στο θείο σύμφωνα με τη δική τους τάξη. Και το αξιοσημείωτο είναι πως τα κατώτερα σε ισχύ και μέγεθος ανάμεσα σε αυτά τα ζώα αντιμετωπίζονται με φόβο από τα ανώτερα σε ισχύ και μέγεθος, γιατί λένε το λιοντάρι τρέμει μπροστά στον πετινό. Η αιτία για αυτό δεν μπορεί να γίνει κατανοητή από την ορατή εμφάνιση του ζώου, αλλά από την νοερή όραση και τη διαφορά μεταξύ τους που έγκυται στην οντολογική τους ιεραρχία. Με άλλα λόγια, η παρουσία των ηλιακών συμβόλων είναι πιο ισχυρή στον πετινό, και αυτό το δείχνει και ο ίδιος, καθότι αντιλαμβάνεται την τροχιά του ηλίου και τραγουδά έναν ύμνο στο ουράνιο αυτό σώμα, ενώ εκείνο πλησιάζει και κατευθύνεται προς τα άλλα ουράνια κέντρα. Ως εκ τούτου, κάποιοι ηλιακοί άγγελοι έχουν εμφανιστεί σε οράματα έχοντας τέτοιες μορφές, και αν και είναι άμορφοι, εμφανίζονται δεσμευμένοι σε αυτή τη μορφή, διαμορφωμένοι τι ούτω τρόπος από την τάξη που κυριαρχεί στη σφαίρα μας. Όντως, λένε ότι όταν ένας πετινός παρουσιάζεται σε κάποιον από τους ηλιακούς δαίμονες που εμφανίζονται με πρόσωπο λιονταριού, αυτός ο ηλιακός δαίμονας εξαφανίζεται αμέσως, τρέμοντας μπροστά στο σύμβολο ή σύνθημα των ανωτέρων όντων, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που πολλοί έχουν συγκρατηθεί από το να διαπράξουν κάποια μυαρή πράξη όταν αντίκρισαν την εικόνα ενός Αγίου ανθρώπου. Γενικά, κάποια όντα, όπως για παράδειγμα τα προαναφερθέντα φυτά, κινούνται σύμφωνα με την τροχιά του ηλίου. Άλλα, όπως ο φοίνικας, μιμούνται το σχήμα των ακτίνων του, και άλλα μιμούνται την εμπύριο, δηλαδή την κοσμική ουσία του, όπως η δάφνη. Άλλα πάλι μιμούνται κάτι άλλο. Έτσι, θα μπορούσες να δεις τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που εμπεριέχονται στη φύση του ηλίου να ενυπάρχουν σε όσα όντα μετέχουν στη φύση του, όπως
πως άγγελοι, δαίμονες, ψυχές, ζώα, φυτά και πέτρες. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, εξετάζοντας όσα ήταν μπροστά στα μάτια τους, οι λειτουργοί της ιερατικής τέχνης ανακάλυψαν πώς να υπηρετούν τις ανώτερες δυνάμεις, αναμειγνύοντας κάποια πράγματα μεταξύ τους και λαμβάνοντας άλλα με τον κατάλληλο τρόπο. Και αυτή η ανάμειξη κρίθηκε απαραίτητη, επειδή διαπίστωσαν ότι καθένα από τα αμυγή όντα έχει και μία ιδιότητα του Θεού, αλλά χωρίς αυτή να είναι επαρκής από μόνη της για να τον καλέσει. Έτσι, αναμειγνύοντας μαζί πολλές δυνάμεις, ενοποιούν τις προαναφερθήσεις απορροές και εξομοιώνουν αυτό που είναι ένα εκ του όλου με αυτό το όλο που είναι πριν από όλα. Και συχνά παράγουν συνδυαστικά αγάλματα και θυμιάματα, έχοντας αναμίξει τα διανεμημένα σύμβολα ή συνθήματα και κάνοντας το θείο κατά κάποιον τρόπο τεχνητά κατανοητό στην ουσία του μέσω της ένωσης πολλών δυνάμεων, ο διαχωρισμός των οποίων από τη μία πλευρά καθιστούσε την κάθε μία εξ αυτών ασαφή, ενώ η ανάμειξή τους καταστεί εφικτή την ανύψωσή τους στο ιεραρχικό επίπεδο του αρχετύπου τους. Υπάρχουν όμως και φορές που ένα φυτό ή μία πέτρα επαρκεί για την τελετουργική πράξη, γιατί η λεπτόφυλλη δάφνη είναι επαρκής για την άμεση αποκάλυψη του Θείου. Για προστασία επαρκεί η δάφνη, το πράσο, η σκύλα, το κοράλι, το διαμάντι ή ο ίασπης. Για πρόγνωση η καρδιά ενός τυφλοπόντικα και για καθαρμούς το θιάφι και το θαλασσινό νερό. Μέσω του νόμου της συμπάθειας οι θεουργοί προσέλκυαν τις δυνάμεις αυτές και μέσω της αντίθεσης, της αντιπάθειας, τις απομάκρυναν. Οι καθαρμοί γίνονται με θιάφι και πίσα και οι εξαγνισμοί με θαλασσινό νερό, γιατί το θιάφι καθαρίζει με την οξύτητα της μυρωδιάς του και το θαλασσινό νερό λόγω της συμμετοχής του στην εμπείριο κοσμική δύναμη. Επίσης, στις τελετές μοίησης και άλλες πράξεις λατρείας που σχετίζονται με τους θεούς, οι λειτουργοί της ιερατικής τέχνης συνήθιζαν να επιλέγουν τα κατάλληλα ζώα και άλλες παρόμοιες προσφορές θυσίας. Ξεκινώντας από τέτοιου είδους προσφορές, κατανόησαν ότι οι δαιμονικές δυνάμεις είναι ουσίες στενά συνδεδεμένες με τις φυσικές και σωματικές δραστηριότητες και κατάφεραν να ενωθούν και οι ίδιοι με τις οντότητες αυτές ακριβώς μέσω αυτών των φυσικών δυνάμεων των προσφορών. Και μέσω αυτών επέστρεψαν στα αληθινά έργα των θεών, μαθαίνοντας κάποιες από τις κατάλληλες προσφορές από τους θεούς τους ίδιους, ενώ όσο αφορά άλλες, ακολούθησαν τη δική τους λογική για να ανακαλύψουν τα κατάλληλα σύμβολα. Ως εκ τούτου, ξεπερνώντας τη φύση και τις φυσικές ιδιότητες, χρησιμοποίησαν τις πρωταρχικές και θείες δυνάμεις. Ως περιερωτικοί από τον εναισθήσει καλών οδό προϊόντες, επ' αυτήν καταντώσει την μίαν των καλών πάντων και νοητών αρχήν, ούτως και η ιερατική από της εν της φαινομένης άπασης συμπαθίας προς θεάλληλα και προς τας αφανείς δυνάμεις, πάντα εν πάση κατανοήσαντες την επιστήμην την ιερατικήν συναισθήσαντο, θαυμάσαντες το βλέπειν εν τε της πρώτης τα έσχατα και εν της εσχάτης τα πρώτιστα. Εν ουρανό μεν τα χθόνια κατετίαν και ουρανίος, εν τε γη τα ουράνια γηίνος. Ή πόθεν ηλιοτρόπια μεν ηλίο, σελινοτρόπια δε σελήνη συγκινείται συμπεριπολούντα ες δύναμην της του κόσμου φωστήρσιν.
εύχεται γάρ πάντα κατά την οικίαν τάξη, και η μνή τους ηγεμόνας των σειρών όλων ή νοερός ή λογικός ή φυσικός ή αισθητός. Επί και το ηλιοτρόπιον, ο εστιν εύλητον, τούτο κινείται, και ήδη της αυτού κατά την περιστροφήν ακούειν των αέραν πλήσοντος ίωστε ειν, ύμνωναν την άδεια του ήχου τούτου, συνίσθετο το βασιλεί προσάγοντος, ον δύναται φυτών υμνήν. Εν μένουν τη γη χθονίως, εστίν ηλίους και σελήνας οράν, εν ουρανό δε ουρανίως τα τεφυτά πάντα, και λίθους και ζώα ζώντα νοερός. Άδει κατίδοντες οι πάλες σοφοί, τα μεν άλλης, τα δε άλλης προσάγοντες των ουρανίων, επίγοντο θείας δυνάμεις εις των θνητών τόπων, και δια της ομοιότητας εφηλκίσαντο. Ικανή γάρι ομοιότης συνάπτην τα όντα αλλήλης. Επίκαι ή της θριαλίδας προθερμίνας υπόσχει το λιχναίο φωτί, μη πόρο του πυρός. Ήδη αν αυτήν εξαπτώμενην μη ψάβουσαν του πυρός, και την έξαψην άνωθε του κατωτέρου γινωμένην. Αναλόγως ούν η μεν προθέρμανσης νοίσθωση τη συμπάθεια των τιν δε προς εκείνα, η δε προσαγωγή και εν καλό θέση της ιερατικής τέχνης, κατά τε καιρών των πρέποντα και τρόπων των οικείων προς χρήση των υλών. Η δε του πυρός διάδοσης, τη παρουσία του θείου φωτός εις το δυνάμενον μετέχειν. Η δε έξαψης, τη θειώση των θνητών και τη περιλάμψη των ενήλων, άδει κινείται προς το άνω λοιπόν κατά το μετασχεθέν υπ' αυτών σπέρμα θείων, ως πέρτο της εξαφθήσης θριαλίδος φως. Και ολωτός δε παρίστηση την συμπάθειαν, με μικός μέτρο των ηλιακών αυγών, διαπτυσσόμενος δε πως ηρέμα του ηλίου πρώτον φανέντος, και όσον υψούται το φως εξαπλούμενος, και αύθης συναγόμενος επειδή συνειώντος. Τι διούν διαφέρει τους ανθρώπους έροντας ή τυθέντας γέννης, ή τα χείλη υμνήν των ήλιων, ή των λωτών τα φύλλα συμπτύσσοντα και αναπλούντα. Γίγνεται γάρ αντί των γενίων ταύτα το λωτό, και ο ύμνος φυσικός. Και τι δηλέγειν περί φυτών, εις υπάρχει ζωής ίχνος τίγην τικής, αλλά και λίθους έστιν οι δίντες των φωστήρων απορίες εμπνέοντας, ως τον μένει λύτην της χρυσοεδές συνακτήσει ορώμεν τας ηλιακάς ακτίνας μιμούμενον, τον δε βήλου προσαγορευόμενων οφθαλμών, και σχήμα παραπλήσιον έχοντα κόρες οφθαλμών, και εκ μέσης της εν αυτό κόρης στυλπνών αφιέντα φως, ον φάσιν ηλίου χρήνε καλήν οφθαλμών. Τον δε σεληνίτην τίποτε και κινήσει συν τη σελήνη τρεπόμενον, τον δε ηλιοσέλινον της συνόδου των φωστήρων τούτων ήων άγαλμα τες κατ' ουρανού συνόδης και διαστάσες συν αφομοιωθέν. Ούτω μεστά πάντα Θεόν, τα μεν εν γη των ουρανίων, τα δε εν ουρανό των υπέρ των ουρανών, και προήσει εκάστη πληθυωμένη σειρά μέχρι των εσχάτων. Τα γάρ εν ενίπρο των πάντων, ταύτα εν πάσιν εξεφάνει, εν εις και ψυχών συστάσεις άλλων υπάλληλ στατώμενων θεής, επί τα ζώων ηλιακών ή τύχη πλήθος, ιον λέοντες και αλεκτριώνες, μετέχοντες και αυτοί του θείου κατά την εαυτόν τάξην. Και το θαυμαστόν, όπως εν τούτης τα ελάττωνα δυνάμειται και μεγέθη της καταμφώ κρήτος είναι στη φοβερά, υποστέλλεται γαρολέον φασί των αλεκτρίωνα. Το δε αίτιον από μεν της αισθήσεως ουκ έστι λαβήν, από δε της νοεράς επιβλέψεως
και της εν της αιτίης διαφοράς. Ενεργεστέρ αγούν έστεινοι των ηλιακών συμβόλων εις των αλεκτρίων απαρουσία, δειλή δε των ηλιακών περιόδων συναισθανόμενος και άδων ύμνων το φωστήρι προσιόντιτε και επί τα λοιπά κέντρα τρεπομένο. Διό και άγγελοι την ηλιακοί όφθησαν τι αυτάς έχοντας μορφάς και όντες αμόρφωτοι φαίνονται της εν τη μορφή κατεχομένης ημίν μεμορφωμένοι. Ήδη δε τεινά των ηλιακών δαιμόνων λεοντοπρόσωπων φαινόμενων αλεκτρίωνος διχθέντος αφανή γενέστε φασίν υποστελόμενον τα των κριτώνων συνθήματα, επικεθείων ανδρών εικόνας ορώντες πολλοί ανεστάλησαν υπ' αυτές τι των μυαρών ενεργήν. Απλώς δε τα μέντες περιόδης του φωστήρος συγκινείται ως τα ηρημένα φυτά, τα δε το σχήμα μιμείται των ακτίνων ως περοφίνιξ, τα δε την εμπείριον ουσίαν ως περιδάφνη, τα δε άλλο τι. Ήδη σανούν τα συνεσπυρμένας ιδιότητας εν ηλίο μεριζωμένας εν της μετέχουσιν αγγέλης δαίμωση, ψυχές, ζώης, φυτής, λύθης. Όθενοι της ιερατικής ηγεμόνες απ' των ενοφθαλμής κειμένων την των ανωτέρω δυνάμεων θεραπείαν ευρύκαση, τα μεν μίξαντες, τα δε οικείως αναιρούμενοι. Οι δε μίξεις δια το βλέπειν των αμίκτων εκάστον τινά έχων ιδιότητα του Θεού, ου μη εξαρκούν προς την εκείνου πρόκλησιν. Διότι μίξη των πολλών ενίζουσι τας προηρημένας απορίας και εξομοιούσι το εκ πάντων εν γενόμενον προς εκείνο το πρώτον πάντων όλων, και αγάλματα πολλάκις κατασκευάζουσι σύμμικτα και θυμιάματα, φυράσαντες εισέντα μερισθέντα συνθήματα και ποιήσαντες τέχνη, οποίων κατ' ουσίαν το θείον περιληπτικών καθένωσιν των πλειώνων δυνάμεων, όνο μεν μερισμός ημίδρος εκάστην, η δε μίξης επανήγαγεν εις την του παραδείγματος ιδέαν. Έστι δε ότε και μία πόα και λίθος εις αρκεί προς το έργον. Απόχρη γάρ προς μεν αυτοφάνιαν το κνέωρον, προς δε φυλακήν δάφνην, ράμνος, σκύλα, κουράλιον, αδάμας και ίασπης, προς δε πρόγνωσιν η του ασπάλακος καρδία, προς δε καθάρσεις το θείον και το θαλάτιον είδωρ. Διαμένουν της συμπαθίας προσήγοντο, δια δε της αντιπαθίας απίλαυνον, καθερόντες ή τύχη θείο και ασφάλτο και περιρενώντες θαλάτι. Καθέρι γάρ το μεν θείον δια το δρυμί της οσμής, ή δε θάλατα δια το μετέχειν εμπειρίου δυνάμεως. Και εν τες τελετές δε και εν τες άλλες περί τους θεούς θεραπείες, ζώα προσήκοντα εξελέγοντο και έτεράτα. Από δι τούτων και των τιούτων ορμηθέντες, τας δαιμονίους δυνάμεις έγνωσαν, ως προσεχής η συνουσίε της εν τη φύση και τη σώμασιν ενεργείας, και επιγάγοντο δι' αυτών τούτων εις συνουσίαν. Από δε τούτων επ' αυτάς ήδη τας των θεών ανέδραμων ποιήσεις, τα μεν απ' αυτόν διδασκόμενοι, τα δε και αυτοί κινούμενοι παρε αυτόν ευστόχος εις την των οικείων συμβόλων επίνοιαν. Και ούτω λοιπόν την φύσιν και τας φυσικάς ενεργείας κάτω καταλοιπώντες, τες πρωτουργείς και θείες εχρήσαντο δυνάμεση.